Εδώ, ας κάνουμε όλοι μια ευχή, να είναι πράσινο λίγη. Ταμ-ταραραμ, ταμ-ταραραμ, πράσινο, πράσινο, πράσινο. Ταμ-ταραραμ, ταμ-ταραραμ, είναι και το μαζαριό. Να-να-να, να-να-να, να-να-να-να-να, να. Ροζ, ροζ, έχουμε τα όνειρα. Βρίσκεται το πράσινο από πριν. Πράσινα είναι τα δέντρα, πράσινα είναι τα φύλλα. Τα βουνά είναι πράσινα. Συντός την ζωή σου, μωρέ. Ας πούμε για ποιο να πούμε. Ναι, ροζ, ροζ. Αυτό και κόκκινο, ροζ, ροζ. Τα όνειρά σου να είναι πάντα ροζ.